Πιάσε το ρυθμό. Έλα, μιλάω μαλάκα. Κοίτα, ρε, γαμοντιόλι. Μη με γαμίσω, Λάκα. Πράγματι είναι ίδιο, ρε. Ρε. Μίλα πιο όμορφα, κατάλαβες. Μίλα πιο όμορφα, ρε. Ρε, μίλα πιο όμορφα, ρε. Ένα τηλεφώνημα εσύ, θα σου φέρω παρέα. Κατάλαβες. Εσύ ποιο θα φέρεις. Τον Μπαρμπασκουργίτη θα φέρεις. Θα μου κλάσει τα χέρια. Θα σε... Άντε γαμίσου, ρε. Λάκα. Θα με κοιτάς. Λάκα, σκός κάπου πουκέτο. Οπ, έφερε ενισχύσεις. Ρε, εδώ. Γαμμένε. Λοιπόν, όταν θα σου μιλάω, με κοιτάζεις. Κάσε, με πιάνεις. Εδώ, στα μάτια θα με βλέπεις. Κάσε, ρε. Ναι, πιάσε το αριθμό. Θα σε σκοτώσω, ρε. Είσαι μαγκάς, ρε. Θα σε καρφώσω τα χέρια. Θα σε καρφώσω, ρε. Μ' ακούς. Πέρασε έξω. Μη μ' ακουμπάς. Μη μου κάνεις εμένα. Μη μ' ακουμπάς. Πέρασε έξω. Λαγά, πέρασε έξω. Και στήκαμε τι κάνεις. Άντε γεια ρε. Πέρασε έξω. Άντε γεια, γαμίσου. Να, πάρτα.